Καλώς ορίσατε στην εκδήλωσή μας. Εκ μέρους της Canon και της Intersys, σας ευχαριστούμε που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας. Λέγομαι Δρόσος, Marketing Communication Manager της Canon Ελλάδας και θα είμαι ο συντονιστής της σημερινής εκδήλωσης. Η συνολική διάρκεια της εκδήλωσης δεν θα ξεπεράσει τα 50 λεπτά και θα παρακολουθήσετε στην πράξη τις δυνατότητες και την ευκολία που σας παρέχουν οι λύσεις της Canon για αποδοτική και εύκολη συνεργασία. Η εκδήλωσή μας αποτελείται αρχικά από τις ομιλίες κορυφαίων στελεχών της Canon και της Intersys και στη συνέχεια από πρακτικά, οπτικοποιημένα παραδείγματα για να δείτε στην πράξη πώς λειτουργεί με απλά βήματα η νέα πραγματικότητα μεταξύ γραφείου και τηλεεργασίας. Για όσους δεν έχουν ξαναχρησιμοποιήσει την πλατφόρμα, υπάρχει chat στο πάνω δεξιά μέρος της οθόνης, όπου μπορείτε να κάνετε τις ερωτήσεις σας κατά τη διάρκεια των παρουσιάσεων. Επίσης, κατά τη διάρκεια των παρουσιάσεων, θα ανοίγει ξεχωριστή οθόνη όπου θα παίζει το βίντεο. Οπότε, σε περίπτωση που δεν βλέπετε το βίντεο, παρακαλώ να ελέγξετε τη δεύτερη οθόνη σας. Καλώ τον πρώτο μιλητή, κύριο Ηλία Μελισσαρόπουλο, από την Canon Ελλάδος, επικεφαλής για τα επαγγελματικά προϊόντα εκτύπωσης, σάρωσης και λύσης λογισμικού για το εταιρικό περιβάλλον, να μας μιλήσει για τα επόμενα 3 λεπτά για το νέο ευρυδικό περιβάλλον εργασίας, όπως το έχει οραματιστεί η Canon. Θα ήθελα να καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου όλους τους οποίους έκαναν εγγραφή στο webinar μας αυτό. Δυστυχώς και θα παρακολουθήσουν αυτό το webinar. Το webinar το διοργανώνουμε, όπως είπε και ο συνάδελφος μου Δρόσος, σε συνεργασία με την Intersys, με την οποία συνεργαζόμαστε πάρα πολλά έτη και έχουμε καταφέρει πάρα πολλά μαζί στην ελληνική αγορά, στο να εξυγχρονίσουμε επιχειρήσεις κάθε μεγέθους και οποιαδήποτε κλάδου. Δυστυχώς, οι ανάγκες του κορονοϊού, το τελευταίο 1,5 χρόνο, όπως το βιώνουμε, την κατάσταση απαιτεί να κάνουμε τέτοια είδη webinars, τα οποία υπό φυσιολογικές συνθήκες θα τα κάναμε κάπου σε ένα άλλο χώρο πιο όμορφο, ας το πούμε, και θα ήταν πιο interactive η συζήτησή μας κτλ. Σε κάθε περίπτωση, νομίζω αυτό πλέον είναι κάτι το οποίο το έχουμε συνηθίσει όλοι, λίγο πολύ. Το webinar αυτό έχει σχεδιαστεί στο να δώσουμε μια γεύση στις επιχειρήσεις οι οποίες σχεδιάζουν και απασχολούν προσωπικό σε διάφορους γεωγραφικές εργάζονται, το προσωπικό τους εργάζεται από το γραφείο είτε από το σπίτι και θέλουμε να τους δώσουμε μια γεύση για τις λύσεις μας, οι οποίες μπορούν να προσφέρουν εξαιρετικά σημαντικά πλεονεκτήματα όσον αφορά την ανταλλαγή πληροφορίας. Μέχρι σήμερα εστιάζαμε στην αποδοτική εκτύπωση και σάρωση εγγράφων με τον πλέον σύγχρονο εξοπλισμό της Canon, κυρίως για τις επιχειρήσεις μέσω των υπηρεσιών Managed Free Services, τα οποία για όσους είναι γνωστό, για όσους δεν είναι θα περιγράψω εντάχει, οι υπηρεσίες οι οποίες αφορούν την κεντρικοποίηση των εκτυπώσεων, τον έλεγχο των χρηστών και φυσικά οικονομίας κλίμακος. Δεδομένως, όπως είπα, την κατάσταση που έχει διαμορφωθεί το τελευταίο 1,5 χρόνο, τα νέα δεδομένα έχουν προσαρμοστεί και πλέον ζούμε σε ένα πράγμα που λέγεται υβριδικό περιβάλλον εργασίας, μια πραγματικότητα μεταξύ γραφείου και σπιτιού, από το οποίο όμως πλέον πάλι είναι απαιτητό να δουλεύουμε το ίδιο αποδοτικά και γρήγορα σε ό,τι αφορά την ανταλλαγή της πληροφορίας μεταξύ των συναδέλφων μας ή συνεργατών μας. Όσον αφορά αυτό το συγκεκριμένο, το φυσικό κομμάτι του εγγράφου, η πληροφορία που αποτυπώνεται στο φυσικό έγγραφο, δεν μας ενδιαφέρει τόσο στο πώς θα έχει αποτυπωθεί εκεί. Μας ενδιαφέρει ότι ακόμα υπάρχει ανάγκη στις εταιρείες αυτή η πληροφορία να γίνεται extract πολύ γρήγορα και να εντάσσεται σε ροές εργασίας οι οποίες πλέον είναι ψηφιακές και οι οποίες συμβάλλουν στην ταχύτητα της εταιρείας όσον αφορά την ανταπόκρισή της στις ανάγκες των επιχειρησιακών της ανάγκες. Ο ψηφιακός μετασχηματισμός είναι πολύ ψηλά στην ατζέντα. Όλοι μιλάνε για αυτόν. Εμείς διαθέτουμε ένα πλήρες πορτφόλιο λύσεων οι οποίες εξυπηρετούν αυτή την ατζέντα. Έχουν να κάνουν φυσικά με την πληροφορία στο έγγραφο και φυσικά είμαστε ειδικοί στο έγγραφο αυτό. Στην παραγωγή του εγγράφου πλέον είμαστε και ειδικοί, έχουμε υλοποιήσει πάρα πολλές λύσεις στην ελληνική αγορά μαζί με την Intersys. Πλέον όχι μόνο στην παραγωγή του εγγράφου, στο extract πληροφορίας, στην ηλεκτρονική του διακίνηση και την ηλεκτρική του αρχιοθέτηση. Και φυσικά ανέβρεσή του.
Άρα υπάρχει τεχνογνωσία και εμπειρία σε αυτό το κομμάτι. Έχουν γίνει υλοποιήσεις οι οποίες οι επιχειρήσεις έχουν ευελιχθεί σημαντικά και αυτό μπορεί να αποτυπωθεί και σε δεύτερο χρόνο για όποιον ενδιαφέρεται να μάθει περισσότερα σε όλους τους κλάδους και είναι πολύ ευτυχές οι οποίες όλες αυτές οι επιχειρήσεις οι οποίες μας έχουν εμπιστευτεί με τις λύσεις μας έχουν ζητήσει να επεκτείνουμε τις λύσεις και σε άλλες ροές εργασίας, σε άλλα έγγραφά τους, προκειμένου να φέρουν πιο κοντά το φυσικό κόσμο με τον ηλεκτρονικό κόσμο. Δεν θέλω να επεκταθώ πολλά. Νομίζω σχεδιάσαμε το webinar, όπως είπα, συγκεκριμένα για να δείτε αντιπροσωπευτικά δείγματα εφαρμογών, όπως είναι τιμολόγια, συμβόλαια, τα οποία υπάρχουν σε όλων των ειδών επιχειρήσεις, είτε μικρές είτε μεγάλες, και με κάποιο τρόπο μαγικό, ας το πούμε, πρέπει αυτή η πληροφορία να φύγει από το έγγραφο το φυσικό, να ενταχθεί σε μια ψηφιακή ροή εργασίας και να δρομολογηθεί εντός του οργανισμού, είτε να μπει σε ένα back-office σύστημα, είτε απλά να επικοινωνηθεί σε έναν τρίτο συνεργάτη και να υπάρχει πάντα διαθέσιμη σαν πληροφορία και σαν έγγραφο το ίδιο το έγγραφο, δηλαδή αρχαιοδοτημένο. Οπότε, ευχαριστώ για άλλη μια φορά τους συμμετέχοντες. Ελπίζω να βρείτε το webinar μας ενδιαφέρον και παραμένω στη διάθεσή σας και μετά το webinar και οποιαδήποτε στιγμή να συζητήσουμε για οποιαδήποτε ανάγκη έχετε. Ευχαριστούμε πολύ, Ηλία, για την πολύ ενδιαφέρουσα τοποθέτησή σου. Περνάμε στον δεύτερο μιλητή, κύριο Χρήστο Βλάχο, Γενικό Διευθυντή της Intersys, να μας μιλήσει στα επόμενα 3 λεπτά για την μακροχρόνια συνεργασία της Intersys με την Canon και στο νέο ευρυδικό περιβάλλον, πώς διαμορφώνεται αυτό. Καλησπέρα και από μένα. Να καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου και εκ μέρους όλης της ομάδας της Intersys τους παρευρισκόμενους για την εκδήλωσή μας αυτή. Σας ευχαριστούμε για τον ενδιαφέρον σας και για τη συμμετοχή σας και για τον χρόνο σας. Θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας 2 λόγια για την Intersys. Η εταιρεία μας παραμένει εδώ και 6 δεκαετίες εστιασμένη στη τεχνολογική καινοτομία και στην παροχή λύσεων υψηλής προστιθέμενης αξίας στον χώρο της παραγωγής και διαχείρισης εγγράφου σε εταιρικά περιβάλλοντα. Συνεργαζόμαστε με την Canon από τις αρχές της δεκαετίας του 80 και αποτελεί βασικό μέρος του DNA μας και είναι ένας συνεργάτης αναφοράς για τις λύσεις που παρέχουμε και προσφέρουμε στην ελληνική αγορά. Τα τελευταία χρόνια όλο και περισσότεροι πελάτες απευθύνονται σε εμάς για να αντιμετωπίσουν αποτελεσματικότερα τις ολοένα και μεγαλύτερες επιχειρησιακές προκλήσεις σχετικά με τη διαχείριση των εγγράφων τους και την ροή εργασιών. Ειδικές έρευνες έχουν δείξει ότι 8 στους 10 business executive πιστεύουν ότι η βελτιστιοποίηση της ροής εργασίας στο περιβάλλον γραφείου τους μπορεί να τους αποφέρει αξία και κέρδος για την επιχείρησή τους. Αυτό είναι κάτι ευρύτερο από μια απλή εκτύπωση. Οι εταιρείες το έχουν αντιληφθεί τα τελευταία χρόνια. Απλώς η πανδημία και όλο αυτό που συμβαίνει στον κόσμο έχει επιταχύνει την κατεύθυνση και την ανάγκη ψηφιοποίησης διαδικασιών και δημιουργίας ψηφιακού ασφαλές περιβάλλοντος για αποθήκευση αρχείων. Ο κόσμος έχει αλλάξει δραματικά τους τελευταίους μήνες και οι επιχειρήσεις αγωνίζονται να ευθυγραμμιστούν και ουσιαστικά να αντιμετωπίσουν τη νέα πραγματικότητα. Οι Intersys και οι υβριδικές λύσεις της Canon μπορούν να βοηθήσουν στο ταξίδι αυτό, τις επιχειρήσεις. Οι λύσεις αυτές υποστηρίζουν αυτοματοποίηση διαδικασιών, διαχείριση εγγράφου, εκτύπωσης, σάρωσης, από οπουδήποτε και να βρίσκεστε και είναι συνδεδεμένες με όλες τις πλατφόρμες επικοινωνίας, iCloud, servers, remote working εφαρμογές και ουσιαστικά είναι το κλειδί για την ανάπτυξη μιας υγιής επιχείρησης. Στη συνέχεια της εκδήλωσης θα έχετε τη δυνατότητα να δείτε στην πράξη αυτές τις εφαρμογές και ουσιαστικά τις λύσεις που παρέχουμε μαζί με την Canon. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Βλάχο για τις πολύ ενδιαφέρουσες πληροφορίες που μας έδωσε για το πώς η Intersys τοποθετείται σε αυτό το θέμα. Και θα περάσουμε στον καλεσμένο μας από την Canon Κεντρικής και Ανατολικής Ευρώπης, κύριο Σάσο Μπέντε, Solution Business Consultant, να μας μιλήσει στα επόμενα 10 λεπτά για τον ψηφιακό μετασχηματισμό. Η ομιλία θα πραγματοποιηθεί στα αγγλικά.
Dear Sasso, welcome to our webinar. We are looking forward to hearing more for Canon's view of the digital transformation. Hi, thank you, Drost, for the word. I hope that, yeah, my Greek is actually doesn't work, so it has to be in English anyhow. Yep. Please just a short confirmation whether you can see the screen. Yes, is everything okay? Everything is fine. Okay, thank you. Good. So then, please let me guide you through the digital transformation aspect of from the Canon point of view. My name is Sasho Bende, so Alexander on the longer term, so the part. And I'm business consultant within the Canon CE, and the consultancy that I am delivering is actually related to the information management, to digital transformation. So everything which is related into making your businesses more let's say, flexible, more helping and supporting this digital transformation period that we are actually right in. So when we are talking about the digital transformation and the integrated ecosystem, from Canon point of view, it was a logical step to continue with the approach, since we are already in the offices, in your offices, in the environment of the printing environment, and let's say digital hub, which is basically created through the devices and through the managed print services. The logical evaluation of devices which are already these days cloud enabled to go into the direction of the digital transformation when we focus on the business processes and digitize the documents and the information to support the daily business operations. So when we are talking about the digital transformation and the digitization as a part of it, we are actually considering the documents, the information, and the automation of the workflows. But for sure, with the environment of the hardware and tools within the hardware, which enables all this part. What are actually the trends and the drivers for it? So basically, this situation in the last year, related to COVID situation, we moved to the hybrid office environment. So when the people were working from the offices and maybe even the mobile, so there was a new component now working also from home. But this actually does not change how people are working. So when we are working with the processes, when we are working with the documents, we are actually using all the technology which is actually here. And when we are talking about the let's say the impact of what is happening in the Europe and all over the world, we see that basically remote working and the mobility was actually fully increased. Also, technology that we are using is related to use more and more cloud, and as you can see here, there is predicted that there is going to be a huge increase of the cloud usage by 2025. And another aspect when we are talking about the digitization is also automation of the processes. So everything what we did on the paper or what we are doing in the paper or maybe we are doing in combination, we would like to automate it in the way when we are using the digital transformation. And of course, we should never forget that there is a compliance module, that there is a security, which is very important. And these are all the drivers when we are talking about not only Canon's digital transformation, but in general, the digital transformation. But now I would like to share a little bit about the response that Canon is actually having on these trends. Firstly, what by every, let's say, supporting the digital transformation, we would need to understand, or customers and the businesses needs to understand where actually we are located in the by assessing the digital maturity, whether we are in the analog stage or we would like to become fully optimized. And when we are talking about this one, we need to understand the digitization, digital transformation, and the digitization also takes a different steps. So that's why everybody is saying the digital transformation is not something that is going to happen from one day to another, but it always needs to take a lot of the aspects of the technology, of the business processes, and also what is mostly important about the people, how people are going to accommodate with all these changes, how people are going to use this digital information in the daily
processes. And for sure, if we put it, as we said before, the new ways of working, we know that we have been working previously in the offices with the paper or digital information. We have been running around with our mobile phones, and now also working in the co-working environment, but also from the home office. These are just locations, but the question is about the business processes. They did not change from the time to time. If we are working with the paper and having the paper only on one part, then it might be a problem. So that's why to accessing this information, that's why the digitization of this paper is completely needed. But for sure, information to be available on any of this location needs to be digitized, and the best of and the perfect way which can be used is also cloud. Just a driver and understanding in which direction Canon can go when we are talking the business processes. Some examples in which area of finance and the procurement, what kind of business processes are eager to be digitized when we are talking about maybe purchase to pay processes, maybe invoice processing. When we are talking about the human resources, we have a lot of paper or digital information which is not stored maybe centrally, maybe accessing to this information, and the processes related are compromised. Also for the sales and marketing, and also for the operation. As you can see, the digital transformation and how Canon can help here with the solutions, it's also fully supported. And when we are talking about the Canon and device itself, we put in the center the flexibility and device readiness to be able to support this digital transformation and the daily operations on it. But we also said that even if we have a device, we need to understand what we can actually do with the information, not only digitize it, maybe we capture it, extract concrete information which is needed further on in the process content. And also once we deliver this process content, we communicate it to the external ones. And on top, Canon is very well known to also to provide the managing on the print fleet at the same time. So all these components, all these solutions, from the capturing, from the process content, from communication, we can fully support and provide the proper solution on it. So the hybrid offices has the different challenges from the uncontrolled processes, from the inefficiencies in accessing this information and documentation, lack of integration, and so on. This is the daily challenges that every organizations doesn't depend on the size and the level are actually fighting with. And basically, our goal is to be to make some effectiveness out of that, to effectively manage and actually accessing the business critical content to support the daily business operations. How the title of this presentation for sure is Cloud Workspace Collaboration, and we also defined it that there are different type of working when we are talking about the cloud and the workspace environment. Maybe we use the device as a multifunctional device only to scan to the cloud or print from the cloud, from the Dropboxes, from Google Drive, and so on. But sometimes we are using these devices also from scanning and use this digitized material directly into the business application. But also, and we said, and when we are talking about the process automation solution, we can provide a solution which can do everything in the cloud, from the scanning. Okay, this can be done. This is done only on the physical side, but then all the processes, all the automation can be brought to the cloud, and this is where actually the customers are benefiting it from. So how does it work? In essence, as we said before, we have the business document and with the critical business information on it. And then we would like to process it very easily and very soon. So there are two ways. We can use the Canon Cloud Connected device, which means that we are going to scan with the Canon, digitize with the Canon device, or maybe we can use also other cloud connected devices like PCs, mobile phones, iPads, tablets, and so on, which are connected to the cloud. And then when we are processing this information, and this is what is critical and most important, that everything else is happening actually in the cloud. From the extracting the information, sending and centralize it, storing it,
to do the transactions, and also to have the complete picture of the security and audit process compiled within the cloud process. And what is important also, once the information is in there, that we can bring this information back to these devices. So if person A is scanning and digitizing it into the cloud, important business document and information, the other person, wherever in the world he is, he can download it from the cloud and also fulfill the next step. And this is important because then we can for sure make it happen in every environment that we are actually working with. On top of it, from the solution of the cloud workspace collaboration called process automation, it's not only the technology, it's also the content. And when we are talking about the content, within this solution, there is already pre-configured digital HR module, invoice processing module, and contract management module. And for sure, this is not the stop. This is just the pre-configure and used. We can also enable and develop it even more for other departments like legal, like the other back offices or logistics and so on. So in the essence, what we are offering with this solution is actually, as we said, we have the portal in the cloud. So this is the operation of the functionalities which are available in there. We have capturing and the capture management in the cloud, and we have the document management in the cloud. But on top of it, for the users, we offer single sign-on, which means that all these components are going to communicate with the one user with one access, and it is available and including on all Canon devices. The pre-configured content, as I mentioned, for the HR, for the legal, and for the invoices. From the portal itself and from the solution itself, it offers a lot of service wizards. It means that also user can define everything and manage everything by himself. It's fully customizable, so we can actually work on additional content, not only the one which is pre-configured, or we can customize pre-configured one to work on the way you would like to have it, and offering on the same way, on the same portal, also the learning. Meaning every functionality that we are offering here to be used in the cloud is actually supported with the customer learning itself. But for sure, it's simple to sell, it's simple to use, and it's simple to actually for anybody who is actually in the portfolio. Meaning by selling, simple to sell is actually that every user can access the portal and to see the video about how to use the solution in the cloud. So having the issues with the invoices and processing the invoices, having the issue with the HR, having the issue with or challenging with the contracts, everything is already in this solution. So at the end, what you are getting, it's a powerful solution which is completely fully managed end-to-end solution in the cloud connected with the devices. There is a complete pre-configured way for the HR invoicing and the contracts, and also can work in every environment. This is the very powerful tool which can be used anywhere from everywhere. And just for the end, we didn't touch the subject of how easy or how hard this is to use. We are focusing with this solution for any business environment, that it's easy, it's intelligent, it's compliant way to manage this information. And what is also important, there is no need for the complex IT, because everything is ready in there. And I believe the best way to prove this, what I just preached and show it to you over the presentation, is to show how this is actually working in the real environment. So I will give the word now back to the demonstrators, and hopefully you will see and how this can be used. Thank you very much. Thank you, Sasso. It's good to see you. Your contribution, it was really valuable. Thank you. Τώρα και για τα υπόλοιπα 25 λεπτά της ώρας θα περάσουμε στην πράξη σε πρακτικά οπτικοποιημένα παραδείγματα για να δείτε πώς λειτουργεί με απλά βήματα η αποτελεσματική διαχείριση των επαγγελματικών σας συμβάσεων, η οργάνωση του τμήματος HR με ψηφιακές λύσεις Canon και ο βέλτιστος τρόπος διαχείρισης των τιμολογίων σας. Ο κύριος Νίκος Κούκος, Solution Manager, και ο κύριος Τάσος Τερλίδης, Solution Developer της Intersys, θα μας πούν περισσότερα.
Καλησπέρα και από εμάς. Είμαι ο Νίκος Οκούκος, είναι ο συνάδελφος ο Τάσος Τελίδης. Θα προσπαθήσουμε να δείξουμε πρακτικά όλα αυτά τα οποία είδατε στις αναφορές των συναδέλφων προηγουμένως. Μιλάμε για ένα σύστημα document management με ενσωματωμένη OCR δυνατότητα φυσικά, που μπορεί να χρησιμοποιήσουμε για την ψηφιοποίηση των εγγράφων. Το σκάνερ που είδαμε προηγουμένως, ένα πολυμηχάνημα που βλέπουμε εδώ, με μια απλή διαδικασία σκαναρίσματος των εγγράφων και των δύο όψεων τους με ένα πέρασμα φυσικά, όπως είναι λογικό. Η ψηφιοποίηση του εγγράφου, επαναλαμβάνω ότι είναι με OCR, αλλά όλα είναι αναγνώσιμα, αναζητήσιμα, σαν περιεχόμενα των εγγράφων τα οποία έχουν ψηφιοποιηθεί. Φυσικά δεν είναι μόνο το να ψηφιοποιήσουμε ένα έγγραφο σε ένα σκάνερ ή ένα πολυμηχάνημα, αλλά αν τυχόν υπάρχει πιστοποίηση του χρήστη, όπως βλέπουμε εδώ, ο χρήστης πλέον με την πιστοποίηση του στο σύστημα με single sign-on, όπως ανέφερε ο συνάδελφος, ουσιαστικά αποκτάει πρόσβαση στο δικό του ξεχωριστό κομμάτι εργασιών, το οποίο τον αφορά. Είτε αυτό λέγεται HR, είτε λέγεται legal, είτε λέγεται logistics. Το πιο εντυπωσιακό είναι το γεγονός ότι ανεξάρτητα από το μηχάνημα το οποίο χρησιμοποιούμε, είτε το πολυμηχάνημα το οποίο είδαμε προηγουμένως, είτε ο σκάνερ που βλέπουμε εδώ το συνάδελφο να εισάγει το username και password προκειμένου να αποκτήσει από αυτό τη δυνατότητα σκαναρίσματος και upload δεδομένων στο cloud, είτε και με κινητό τηλέφωνο, όπως θα δείτε στη συνέχεια, το user interface που βλέπουμε εδώ παραμένει το ίδιο, ανεξάρτητα από τη συσκευή η οποία χρησιμοποιείται. Αυτό επιτρέπει στον χρήστη να μην χρειάζεται να προσαρμοστεί κάθε φορά σε ένα διαφορετικό user interface, ανάλογα με τη συσκευή την οποία χρησιμοποιεί. Θα το δούμε αυτό πρακτικά στις παρουσιάσεις που θα κάνει ο συνάδελφος για την κάθε μία από τις ξεχωριστές λειτουργίες της εφαρμογής. Αυτά από μένα. Ο λόγος στο συνάδελφο τον Τάσο. Ευχαριστώ, Νίκο. Θα ξεκινήσουμε έτσι να δούμε ένα βιντεάκι και θα το σχολιάσουμε όσον αφορά τη συμβάση. Έτσι, ξεκινάμε ως παράδειγμα ότι έχουμε κάποιες 4 συμβάσεις, οι οποίες έχουν πάνω αριστερά γραμμένο ένα αφημί. Οι συμβάσεις μπορεί να είναι από πελάτες, από προμηθευτές. Εδώ υποτίθεται ότι χρησιμοποιούμε για πελατών τις συμβάσεις. Και έχουμε ορίσει ένα μενού που βλέπει ο χρήστης με μια επιλογή που λέει συμβάσεις πελατών. Επιλέγοντας αυτό το κουμπί, το πρόγραμμα θα ξεκινήσει αρχικά να σκανάρει, μετά να ψηφιοποιήσει το κείμενο της σύμβασης, να βρει το αφημί που έχουμε ορίσει που περίπου να το ψάχνει, αναγνωρίζει τη μορφή του αφημί και θα προσπαθήσει να το αντιστοιχίσει με κάποιον πελάτη από το σύστημά μας. Μπορεί η λίστα των πελατών μας, εδώ πέρα βλέπουμε αρχικά την ουρά του σκαναρίσματος, που τη βλέπουμε είτε στο μηχάνημα είτε στον υπολογιστή μας, οπουδήποτε υπάρχει ίντερνετ, ανανεώνεται διαρκώς και μας λέει ότι ένα από τα έγγραφα χρειάζεται την περαιτέρω επεξεργασία από τον χρήστη. Ο λόγος είναι επειδή έχουμε επίτηδες βάλει ένα έγγραφο το οποίο περιλαμβάνει αφημί ενός πελάτη που δεν υπάρχει στο σύστημά μας. Ελέγχουμε λοιπόν ότι το αφημί όντως έχει διαβαστεί σωστά. Παρ' όλα αυτά δεν μπορεί να βρει κάποιον αριθμό πελάτη. Αυτός ο αριθμός, όπως ξεκίνησα να λέω, μπορεί να είναι από ένα Excel, από ένα ERP, οτιδήποτε μπορεί να συζητήσει στο ίντερνετ. Και κάνουμε μια επιλογή, εφόσον δεν υπάρχει στο σύστημά μας, ότι είναι ένας νέος προμηθευτής ή νέος πελάτης, έτσι ώστε για να ενημερωθεί στην πορεία, όπως το δούμε στη συνέχεια, το αντίστοιχο τμήμα ή ο αντίστοιχος χρήστης που θα κάνει μια ενέργεια για να ανοίξει αυτόν τον κωδικό, ένα καινούριο κωδικό. Η ίδια διαδικασία που μόλις δείξαμε θα μπορούσε να γίνει και από το μηχάνημα. Με την οθόνη αφήση είναι πολύ εύκολο και χρηστικό έτσι να επιλεγούν. Βλέπουμε ότι το μενού είναι όλο ίδιο. Έτσι, επιλέγοντας New Supplier, λοιπόν, θα ξεχωρίσει αυτό το έγγραφο από τα 3 υπόλοιπα που έχουμε ήδη σκανάρει. Αφού έχουν ανέβει όλα τα έγγραφα ήδη στο cloud, μπορούμε να έχουμε πρόσβαση σε αυτά πατώντας. Υπάρχουν 2 επιλογές, ή να σκανάρουμε, να ανεβάσουμε ένα έγγραφο ή να δούμε τα έγγραφα τα οποία έχουν ήδη ανέβει. Εδώ μας ανοίγει το σύστημα στο Therefore, το οποίο είναι το σύστημα διαχείρισης των ηλεκτρονικών μας εγγράφων και των αυτοματοποίησης ροών
Βλέπουμε από κάτω αριστερά το μενού που μας δίνει. Υπάρχουν το repository, που είναι όλα τα έγγραφα, το workflow, που είναι οι διαδικασίες μας, reports και άλλες παραμετροποιήσεις που μπορούμε να κάνουμε. Αρχικά θα δούμε πώς ο χρήστης βλέπει στο workflow, με ονομασία νέες συμβάσεις, τα 3 έγγραφα τα οποία μόλις σκανάραμε. Ενώ στο άνοιγμα του νέου πελάτη υπάρχει και μία αναμονή εκεί για μια πρώτη επεξεργασία πρωτού μπορέσει η σύμβαση να προχωρήσει. Έτσι, με ένα διπλό κλικ μπορεί να ανοίξει το έγγραφο. Μπορεί να δει τα στοιχεία πάνω δεξιά του, αναφέρει τις οδηγίες, ότι πρέπει να κάνει μια δημιουργία ενός νέου φακέλου, ένα νέο case και να αποθηκεύσει το έγγραφο αυτό. Θεωρούμε ότι σε αυτό το σημείο έχει γίνει μια προεργασία που είναι σε κάθε εταιρεία διαφορετική. Να ανοιχτεί ένας νέος κωδικός, δηλαδή θεωρούμε ότι έχει ήδη γίνει και πλέον πατώντας την ονομασία του πελάτη εμφανίζεται στο σύστημα επιτόπου που πριν δεν μπορούσε να εμφανιστεί. Δεν υπήρχε πριν. Και αφού γίνει αυτή η διαδικασία, βλέπουμε ότι λέει ότι δεν υπάρχουν πλέον άλλες εγγραφές, άλλες διαδικασίες μάλλον να γίνουν σε αυτό το μενού, στο άνοιγμα νέου πελάτη, ενώ στο νέες συμβάσεις υπάρχουν τώρα 4 αντί για 3 συμβάσεις. Και είναι στο βήμα που έχουμε ονομάσει οριστικοποίηση σύμβασης. Έτσι έχουμε πάλι πάνω δεξιά τις οδηγίες για τον χρήστη. Του λέμε ότι χρειάζεται να κάνει, να την ολοκληρώσει αν είναι σε περίπτωση που είναι draft, να βάλει κάποιες ημερομηνίες. Μπορεί να διαβάσει τη σύμβαση. Το κείμενο έχει περάσει από OCR, επομένως από απλή εικόνα που το παίρνει το σκάνερ έχει γίνει το κείμενο πλήρως επεξεργάσιμο, αντιγράψιμο, αναζητήσιμο. Μπορεί με τον οποιονδήποτε τρόπο, με τον κλασικό τρόπο που κάνουμε αναζήτηση σε μια σελίδα να ψάξουμε μια λέξη όπως π.χ. πελάτη, θα μας το κυτρινίσει και θα μας δείξει σε ποιο σημείο βρίσκεται. Και αυτό είναι πάντα έτσι διαθέσιμο πλέον για τα έγγραφά μας, όλα τα έγγραφα. Να συνεχίσουμε με το παράδειγμα της σύμβασης εδώ λοιπόν. Έχουμε για αυτή την περίπτωση απαραίτητα να συμπληρωθούν η ημερομηνία έναρξη της σύμβασης, η ημερομηνία λήξης και πόσο καιρό πριν, σε μήνες, θέλουμε να μας ειδοποιήσει το σύστημα. Τέλος, να επιλέξουμε και ένα είδος σύμβασης, πιθανότατα για να μας βοηθήσει σε ταξινόμηση, κατηγοροποίηση. Όλα αυτά τα πεδία ούτως ή άλλως είναι προαιρετικά, είναι παραμετροποιήσιμα, τα ορίζουμε όπως θέλουμε εμείς. Και όταν πατήσουμε το κουμπί ολοκληρώθηκε, θα μας ανοίξει την επόμενη σύμβαση, να συνεχίσει ο χρήστης να δουλεύει πάνω σε αυτό, μέχρι να θελήσει να το κλείσει. Κάτι άλλο ενδιαφέρον είναι ότι βλέπουμε ότι σε αυτή τη φάση υπάρχουν 2 στην αναμονή, αλλά αν ο χρήστης έχει το δικαίωμα να δει όλες τις συμβάσεις, μπορεί να δει και τις συμβάσεις που έχει ανοίξει κάποιος άλλος χρήστης. Διαφορετικά, πατώντας να βλέπει τα δικά του μόνο, βλέπει όσα είναι διαθέσιμα και να επεξεργαστεί. Έτσι λοιπόν, όταν κάποια ομάδα δουλεύει πάνω σε μια εργασία, δεν υπάρχει περίπτωση να ανοίξει κάποιος ένα έγγραφο, κάποιος άλλος να ανοίξει το ίδιο έγγραφο και να χαλάει κατά λάθος ο ένας τη δουλειά του άλλου. Έτσι βλέπουν μόνο όσα είναι, δεν έχουν ήδη αναλάβει κάποιος συνάδελφος και είναι διαθέσιμα προς άνοιγμα, ας πούμε, μέχρι ότου κάτι ολοκληρωθεί και επιστρέψει πάλι σε κάποια ουρά. Αυτά όσον αφορά το workflow. Μια σύντομη παρουσίαση και των δυνατοτήτων του repository, που είναι το αρχείο με όλα τα έγγραφά μας. Στην κατηγορία, λοιπόν, αν πάμε πελάτες, μπορούμε να δούμε όλους τους πελάτες που έχουμε στο σύστημα, ενώ στο κάτω σημείο βλέπουμε τα είδη των εγγράφων που μπορεί να έχουμε, να είναι συμβάσεις, μπορεί να είναι επικοινωνίες ή κάποιες άλλες κατηγορίες που μπορούμε να δημιουργήσουμε και πόσα έγγραφα υπάρχουν κάτω από την κάθε κατηγορία. Εναλλακτικά, αντί να ψάξουμε κάποιο προμηθευτή ή πελάτη και να ανοίξουμε να δούμε τι έγγραφα υπάρχουν, μπορούμε να ψάξουμε στην κατηγορία εγγράφου κατευθείαν. Για παράδειγμα, να επιλέξουμε στις συμβάσεις και να βάλουμε και κάποιο φιλτρό αναζήτησης, όπως είναι στην ημερομηνία λέξης, ποιες είναι με ημερομηνία μικρότερη την 31 του 2022. Άρα, να μας δείξει ποιες λήγουν στο επόμενο χρονικό διάστημα που έχουμε ορίσει. Ή αν δεν βάλουμε φίλτρο αναζήτησης, θα μας επιστρέψει όλα τα αποτελέσματα, όλες τις συμβάσεις που έχουμε ανεβάσει και έχουμε δυνατότητες να κάνουμε κάποιο export. Το διάφορο μπορεί να
αποθηκεύσει κάθε είδους εγγράφου. Έτσι θα μπορούσαμε να είχαμε Word, Excel, PDF, όλα ανακατεμένα και να του ζητήσουμε του συστήματος να μας το εξάγει, να τις μετατρέψει ίσως σε ένα PDF ή να τα αφήσει στην original μορφή του, να τα βάλει σε ένα zip και να τα αποθηκεύσει κάπου. Ή θα μπορούσε ακόμα να τα κάνει και ένα PDF, όλα μαζί τα έγγραφα, για πιο εύκολη, έτσι, αν θέλουμε να τα στείλουμε ίσως σε ένα email. Εδώ κάναμε ένα zip με PDF αρχεία. Ή μια άλλη λειτουργία είναι όπως έχουμε αυτόν τον πίνακα διαθέσιμο, με τα κριτήρια αναζήτησης που έχουμε ήδη ορίσει και ίσως να είναι φιλτραρισμένο, να κάνουμε αντιγραφή τον πίνακα με ή χωρίς τις στήλες, τους τίτλους και να το βάλουμε σε ένα Excel για περαιτέρω επεξεργασία. Τέλος, να δείξουμε πώς πάλι να επιστρέψουμε στο workflow, να δούμε όταν μια σύμβαση είναι κοντά στη λήξη της. Έτσι, ένας χρήστης ή μια ομάδα χρηστών θα λάβουν ένα email ότι η σύμβαση τάδε κοντεύει να λήξει. Βλέπουμε ότι είναι 31 Εβδόμου η λήξη της και έχουμε ορίσει 3 μήνες πριν να ειδοποιηθούμε. Ο χρήστης λοιπόν έχει 2 επιλογές, να την ανανεώσει ή να μην την ανανεώσει. Θα δείξουμε λίγα και το διάγραμμα, δεν είναι κάτι το οποίο ο χρήστης απαραίτητα θέλει να το βλέπει, αλλά για να το εξηγήσουμε γιατί δεν θα το κάνουμε τώρα εμείς την απόρριψη. Αν δεν ανανεωθεί, θα πάει κάτω μέχρι το να λήξει και μετά θα αλλάξει το στάτους σε ληκμένη σύμβαση. Διαφορετικά θα κάνει αυτόν τον κύκλο και θα περιμένει πάλι την καινούργια ημερομηνία λήξης για να επαναληφθεί η διαδικασία. Εμείς θα δείξουμε τώρα μόνο το τι θα συμβεί αν πατήσει ανανέωση. Ο ίδιος ή ένας διαφορετικός χρήστης, η ομάδα χρηστών θα λάβουν μια ειδοποίηση ότι πρέπει μια σύμβαση να ανανεωθεί. Επομένως, έχουν μια λίστα με εργασίες που πρέπει να κάνουν και αφού ολοκληρώσουν τις εργασίες τους, τηλεφωνικά ή με οποιοδήποτε τρόπο, συμπληρώνουν τα στοιχεία. Αν όμως κάνουν κάποιο λάθος, για παράδειγμα, σβήσαμε την ημερομηνία λήξης, ξεχάσαμε το βάλουμε και πατάμε ολοκληρώθηκε, το σύστημα μας λέει ότι έχετε ξεχάσει κάποια πεδία. Παρακαλούμε, ελέγξτε το. Αυτά τα φίλτρα, τα κριτήρια μάλλον με τα οποία το σύστημα μας λέει αν έχουμε κάνει λάθος ή όχι, είναι δυναμικά. Έτσι, αν η σύμβαση θα θέλαμε να την αφήσουμε να λήξει, δεν θα ήταν απαραίτητο το πεδίο λήξης, εφόσον θα είχε λήξει και μετά. Εδώ όμως δεν μας αφήνει να κάνουμε ένα λάθος και μας ορίζει τι πρέπει να γίνει. Κάτι τελευταίο είναι το δυναμικό search, το οποίο γίνεται μέσα στο κείμενο των συμβάσεων ή οποιοδήποτε έγγραφο. Έτσι, μπορεί να θέλουμε να ψάξουμε να δούμε ποιος έχει υπογράψει μια σύμβαση. Για παράδειγμα, βάζουμε έναν όρο, θα βάλουμε την κυρία Παπανδρέου και θα πούμε ότι θέλουμε στα ελληνικά να ψάξει μέσα σε όλο τα αρχεία των πελατών. Και θα βρει ότι υπάρχει μια σύμβαση που υπάρχει αυτό το όνομα, αυτός ο όρος που έχουμε δώσει. Ανοίγοντας το μάλιστα στα δεξιά μας δείχνει εδώ πέρα ότι υπάρχει σε 2 σημεία και κλικάροντας μπορούμε θα ζουμάρει να μας δείξει σε ποιο σημείο βρήκε αυτό το κείμενο. Θα σου ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εξαιρετική παρουσίαση. Νομίζω πως ήταν αρκετή πληροφορία που μας έδωσες. Θα θέλαμε να σημειώσουμε 2 πράγματα πάνω σε αυτό που μόλις είδαμε όλοι. Το ένα, το γεγονός ότι σε κάθε μία από τις συμβάσεις που διαβάζουμε, οποιοδήποτε τύπου και αν είναι αυτές, έχουμε δυνατότητα αυτόματης αναζήτησης και προσδιορισμού διάφορων στοιχείων. Το απλούστερο που έδειξε ο Τάσος ήταν το κομμάτι του ΑΦΜΗ, άρα το να προσδιορίζουμε αυτόματα ποιον συνεργάτη, πελάτη ή προμηθευτή αφορά το έγγραφο το οποίο έχουμε μπροστά μας. Το δεύτερο, που πιθανόν είναι και σημαντικότερο, ότι με την εισαγωγή metadata ή άλλων στοιχείων τα οποία μπορούν να συνοδεύουν το έγγραφο, κάνουμε πολύ εύκολη την αναζήτησή του στο μέλλον, αλλά και την δημιουργία ενεργειών, οι οποίες θα γίνουν αυτόματα, οι οποίες αφορούν παρακολούθηση πραγμάτων τα οποία αφορούν το έγγραφο αυτό καθεαυτό. Σημειώνουμε αυτά τα 2 θέματα σαν κάποια που θεωρούμε εμείς σημαντικά σε αυτή τη συγκεκριμένη λειτουργικότητα. Το επόμενο που θα δούμε από τον Τάσο είναι η επίδειξη της λειτουργικότητας που αφορά ένα τμήμα HR. Σε απλοποιημένη μορφή, αλλά όπως έχει εξηγήσει ο Τάσος, όλα αυτά είναι θέματα παραμετροποίησης περισσότερο και λιγότερο που και θα δείτε μόνο αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό και δίνω το λόγο πάλι στον συνάδελφο. Ευχαριστώ, Νίκο. Ναι, θα μπορούσαμε να κάνουμε πολλά πράγματα με το HR. Εδώ συγκεκριμένα όμως θα δείξουμε απλά την διαδικασία αποθήκευσης
εγγράφων σε ένα φάκελο εργαζομένο από φυσική μορφή σε ψηφιακή και πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αντί κάποια splitter pages ουσιαστικά, τα οποία είναι QR, σελίδες οι οποίες έχουν ένα QR και ξεχωρίζουν στο σύστημα το είδος του εγγράφου που θα ακολουθήσει μετά το QR. Έτσι, αντί να χρησιμοποιεί ο χρήστης συνέχεια να πατάει στην οθόνη το είδος του εγγράφου που θέλει να σκανάρει και να κάνει ένα σκαν, βάζει όλα τα έγγραφα μαζί. Μπορεί να είναι και μια ταυτότητα μέσα. Το συγκεκριμένο σκάνερ υποστηρίζει αυτή τη δυνατότητα. Χωρίζει τα έγγραφα με αυτά τα splitter και αφού επιλέξει από το menu το οποίο έχει, το οποίο όπως νομίζω αναφέραμε είναι προσωπικά για τον κάθε χρήστη, βλέπει διαφορετικές επιλογές, μπορεί να ξεκινήσει το scan ώστε να ξεκινήσει και αυτή η διαδικασία όπως έχει οριστεί στο background, να ψηφιοποιηθούν τα πάντα, να ανέβουν στο σύννεφο. Έχουμε βάλει σε αυτό το παράδειγμα μία ταυτότητα, μία σύμβαση και μία λίστα με τα benefits του εργαζομένου. Έτσι, αν γυρίσουμε τώρα είτε στο laptop, εδώ για παράδειγμα, θα μπορούσατε όμως και στο scanner, στο κινητό όπως έχουμε πει, θα δούμε ότι υπάρχει ένα batch 3 ειδών εγγράφων, ταυτότητα, benefits και σύμβαση. Περιμένει όμως το σύστημα να του πούμε σε ποιον άνθρωπο θα αποθηκευτούν αυτά. Όπως και με τη λίστα με τους πελάτες, θα μπορούσε να ήταν από μια βάση δεδομένων, ένα ERP που είναι προσβάσιμο ιντερνετικά και κάποιες ακόμα επιλογές υπάρχουν. Έτσι, βρίσκουμε τον εργαζόμενο και πατάμε ένα save για να προχωρήσουν τα έγγραφα αυτά. Συνέχεια περνάμε πάλι στο σύστημα Therefore και να δούμε πώς έχουν αποθηκευτεί. Ο χρήστης μπορεί να κάνει μια αναζήτηση με βάση κάποιο κριτήριο, όπως να δούμε τους ενεργούς μόνο εργαζομένους. Βρίσκω τον φάκελο του ανθρώπου που θέλω και βλέπουμε από τα αριστερά 5 κατηγορίες εγγράφων και σε παρένθεση πόσα έγγραφα είναι αποθηκευμένα σε αυτή την κατηγορία. Επιλέγοντας μια κατηγορία, στο κέντρο της οθόνης βλέπουμε το κάθε έγγραφο. Αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, η ταυτότητα δεν έχει κάποια πληροφορία παραπάνω, όπως τι είδους εγγράφου είναι διαβατήριο, είναι ταυτότητα. Θα μπορούσαν να υπάρχουν κάποιες επιπλέον παραμετροποιήσεις, ώστε κάποια στοιχεία να αναγνωρίζονται αυτόματα. Εδώ το έχουμε κάνει λίγο χειροκίνητο και προαιρετικό, θα μπορούσαμε να μην το συμπληρώσουμε. Ή θα μπορούσαμε επίσης να βάλουμε, όπως και με τις συμβάσεις, να μας ειδοποιεί όταν κάποιο έγγραφο κοντεύει στη λήξη του. Εμείς θα αφήσουμε τώρα αυτό κενό. Όπως βλέπετε, μπορούμε να αναζητήσουμε και πέρα από κάποιον υπάλληλο, να ψάξουμε μέσα σε κάποιο είδος εγγράφου, για παράδειγμα όλες τις συμβάσεις ή όλες τις ταυτότητες που κοντεύουν στη λήξη τους. Βλέπετε κάτω αριστερά έχουμε saved searches, αποθηκευμένες αναζητήσεις, οι οποίες έχουν κάποια κριτήρια αναζήτησης. Για παράδειγμα, εδώ πέρα από σήμερα έως και 90 μέρες μετά, να μας φέρει τις ημερομηνίες λήξης που έχουν αυτό το εύρος ημερομηνίας. Και μας φέρνει 2 ταυτότητες. Μάλλον είναι 2 διαβατήρια. Αλλά έτσι έχουμε αποθηκευμένες αναζητήσεις που μπορούμε εύκολα με ένα κλικ να παίρνουμε συνέχεια την πληροφορία που θέλουμε, όποτε τη θέλουμε. Και όπως δείξαμε και στο προηγούμενο demo, μπορούμε αυτή την πληροφορία τώρα να την εξάγουμε, ίσως να κάνουμε μια περαιτέρω φιλτράσμα με βάση το τμήμα, να πάρουμε τα email, να κάνουμε κάποιες ενημερώσεις έτσι πολύ γρήγορα. Συνοπτικά να δείξουμε πώς είναι και η εικόνα από το κινητό. Είμαστε στο Therefore πάλι, αλλά αυτή τη φορά στο περιβάλλον που είναι mobile friendly. Και μπορούμε να επιλέξουμε, για παράδειγμα, ένα κριτήριο αναζήτηση όπως είναι το επώνυμο. Κάνουμε μια αναζήτηση. Μας βρίσκει το αποτέλεσμα είναι μόνο μια εγγραφή και κάτω έχουμε τα είδη των εγγράφων. Το Therefore μπορεί να χρησιμοποιηθεί από κινητό και από εφαρμογή που υπάρχει, αλλά ακόμα και αν δεν υπάρχει εφαρμογή, μπορεί από έναν browser όπως είναι τώρα να έχουμε στο URL το οποίο θα μας δοθεί πρόσβαση με τα ίδια στοιχεία που συνδεόμαστε στα υπόλοιπα συστήματα, όπως υπόθηκε single sign-on, βλέπουμε ότι έχουμε πρόσβαση να δούμε.
Θα μπορεί να είναι κάποια από τα έγγραφα. Εδώ πέρα έχουμε τα πάντα, τη σύμβαση, ανοίγουμε τότε ταυτότητα. Όλα διαθέσιμα στο κινητό μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Πολύ περιεκτικό. Όπως και την προηγούμενη φορά, να σημειώσουμε και εδώ δύο πράγματα τα οποία θέλουμε να τονίσουμε. Το ένα αφορά το GDPR. Κάθε έγγραφο το οποίο αφορά η ψηφιοποίηση και η αποθηκευσή του και εντάσσεται σε κανόνες GDPR, μπορεί να οριστεί το τι είναι αυτό. Το χρονικό διάστημα, δηλαδή, μετά από το οποίο ή θα πρέπει να κάνουμε κάποια άλλη ενέργεια εμείς, ή το έγγραφο θα πρέπει να διαγραφεί. Το ένα είναι αυτό το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, όπως επίσης και το γεγονός ότι, και με βάση αυτά που έδειξε ο Τάσος, η πληθώρα των εγγράφων που πρέπει να υποβάλει πλέον ο κάθε εργαζόμενος και να αποθηκεύονται στη μερίδα του, είτε αυτά λέγονται πιστοποιητικά self-test, είτε πιστοποιητικά εμβολιασμού, είτε οτιδήποτε άλλο χρειάζεται στην πανδημία την οποία ζούμε, αντιλαμβάνεστε με βάση αυτά τα οποία έδειξε ο Τάσος προηγουμένως, το πόσο απλό γίνεται αυτό. Η τελευταία παρουσίαση για σήμερα, την οποία θέλουμε να δείξουμε, είναι αυτή η οποία αφορά τα logistics, δελτία αποστολής, τιμολόγια κτλ. Και για τα οποία θα μας μιλήσει αμέσως ο Τάσος, τον οποίο δίνει το λόγο. Ευχαριστώ, Νίκο. Εδώ θα δείξουμε τώρα μια διαδικασία έγκρισης ενός εξόδου. Έχουν έρθει λοιπόν κάποια τιμολόγια, τα βάζουμε όλα μαζί και όπως την προηγούμενη φορά επιλέγουμε από το μενού το είδος της εργασίας που θέλουμε να εκτελέσουμε. Ο χρήστης έχει επιλέξει το έγκριση τιμολογίων και ξεκινάει η διαδικασία. Στο Therefore τώρα επιστρέφουμε και βλέπουμε ότι υπάρχουν 6 τιμολόγια, τα 5 είναι νέα, το ένα περιμένει πληρωμή. Θα ανοίξουμε ένα από τα νέα τιμολόγια να δούμε τη διαδικασία που έχουμε ορίσει στο demo να ακολουθήσουμε. Βλέπουμε δεξιά 3 επιλογές. Αρχικά ας βάλουμε όμως τα απαραίτητα στοιχεία που είναι το είδος τιμολογίου, χρεωστικό τιμολόγιο. Μπορούμε να μετακινήσουμε το παραθυράκι για να δούμε καλύτερα το τιμολόγιο, να το ζουμάρουμε, να κάνουμε οτιδήποτε. Και έχουμε ορίσει και κάποια τμήματα με προϊσταμένους που δίνουν έγκριση για το κάθε τμήμα, διαφορετικός προϊσταμένος για κάθε τμήμα, τα ποσά για τα οποία δίνουν έγκριση, 2 ή 5.000 για παράδειγμα εδώ. Αν επιλέξουμε IT, βλέπουμε ότι ένας χρήστης επιλέγει να εγκρίνει μέχρι 5.000 και κάποιος άλλος από εκεί πέρα. Αφήνουμε τα υπόλοιπα, τα προαιρετικά στοιχεία κενά και βλέπουμε τις επιλογές, αν θέλουμε να ξεκινήσουμε τη διαδικασία έγκρισης, αν δεν χρειάζεται έγκριση ή αν πρέπει να ανοίξουμε έναν προμηθευτή στο σύστημα, έτσι, ενδεικτικά. Αυτά είναι ενδεικτικά ως επιλογές. Έχουμε στείλει το τιμολόγιο για έγκριση. Θα λάβει λοιπόν ο χρήστης που είναι υπεύθυνος για αυτό το τμήμα ένα email. Ρωτείτε πάνω δεξιά αν έχει παραδοθεί, αν είναι σε καλή κατάσταση, αν η όρη πληρωμής είναι σωστή και μπορεί να πατήσει approve ή reject. Αν πατούσε reject, θα πήγαινε σε ένα τμήμα που έχουμε ορίσει κάποιους χρήστες να κάνουν τη διαχείριση μιας ειδικής περίπτωσης. Διαφορετικά θα πάει η διαδικασία έγκρισης από δεύτερο ή τρίτο level αν υπάρχει ανάγκη, πληρωμή τιμολογίου και ολοκληρώνεται. Πάμε λοιπόν να κάνουμε ένα approve. Σε αυτό το σημείο, αν τώρα ένα άλλο τμήμα, το λογιστήριο, έτρεχε μια αναζήτηση, θα έβλεπε ότι τα τιμολόγια που υπάρχουν είναι αυτά. Ένα είναι πληρωμένο, 2 αναμένουν πληρωμή. Κάποια άλλα είναι απλήρωτα, είναι καινούργια ακόμα. Και θα μπορούσε να κάνει και μια αναζήτηση με βάση το status, να δει ποια τιμολόγια αναμένουν πληρωμή. Ίσως να κάνει και ένα sum, να δει τις αξίες που μένουν για ένα συγκεκριμένο χρονικό ίσως διάστημα, πόσο μακριά θέλει να κοιτάξει. Επιστρέφοντας στο workflow, στην εργασία που έχουμε βάλει ως αναμονή πληρωμής, ο χρήστης από το λογιστήριο που θα το ανοίξει το έγγραφο μπορεί να δει το τιμολόγιο και αν έχει πληρωθεί ή αν μόλις το πληρώσει να πατήσει ότι πληρώθηκε και πλέον με μια ανανέωση της λίστας βλέπουμε ότι πλέον αναμένεται ένα τιμολόγιο να πληρωθεί μόνο. Αντίστοιχα θα μπορούσε να γίνει και μια αναζήτηση με βάση το τμήμα και να μην τα ξαναλέμε εξαγωγή και τα λοιπά σε Excel ή σε PDF. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να τονίσουμε και εδώ ότι η παρουσίαση τελευταία που είδαμε
Αφορά ένα τομέα των επιχειρήσεων με πάρα πολύ μεγάλο όγκο παραστατικών, άρα η διευκόλυνση είναι προφανής, κυρίως λόγω του ότι και εδώ μπορούμε να έχουμε αναζήτηση μέσω του Scan2X πληροφοριών πάνω από το έγγραφο. Είτε αυτό είναι το αλφαβήμα του συνεργάτη, είτε είναι η επωνυμία του, είτε οτιδήποτε άλλο ορίσουμε εμείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και επιστρέφω το λόγο στον κύριο Δρόσο. Ευχαριστούμε, Νίκο. Ευχαριστούμε, Τάσο. Πολύ σημαντικές παρουσιάσεις. Πραγματικά αναλυτικά παραδείγματα. Νομίζω ότι δόθηκε το στίγμα για το τι θέλουμε να δείξουμε. Επίσης, ευχαριστούμε το κοινό, τους συμμετέχοντες για τις ερωτήσεις που θέσαν κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης. Θα απαντήσουμε σε όλες σε επόμενη επικοινωνία. Δυστυχώς, λόγω περιορισμένου χρόνου αυτή τη στιγμή, θα απαντήσουμε σε ορισμένες επιλεγμένες. Τάσο, Νίκο, δεν ξέρω ποιος από εσάς μπορεί να απαντήσει για το πώς οι χρήστες μπορούν να χρησιμοποιούν την εφαρμογή. Ο Τάσο. Οκ. Ευχαριστώ. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει ένα όριο. Όταν μιλάμε για cloud platforms, ούτως ή άλλως τα μεγέθη είναι προσαρμόσιμα. Ξεκινάει από 10 ταυτόχρονοι χρήστες. Δηλαδή, όταν κάποιος χρήστης είναι συνδεδεμένος και αποσυνδέεται, πλέον δεν κρατάει κάποια άδεια. Αλλά μπορεί να φτάσει, δεν υπάρχει κάποιο όριο, προσαρμόζεται ανάλογα τις ανάγκες. Πολύ ωραία. Πόσος χρόνος είναι διαθέσιμος για αποθήκευση εγγράφων? Χώρος. Ναι. Επίσης, πάλι επειδή μιλάμε για cloud υπηρεσία, είναι και αυτό προσαρμόσιμο. Είναι ούτως ένα από τα πλεονεκτήματα των cloud πλατφορμών, ότι αν δεν χρειάζεται ο χρήστης πολύ χώρο, αρχικά μπορεί να μην αγοράσει πολύ χώρο, να χρησιμοποιήσει τον δωρεάν και από εκεί και πέρα, αν τα αρχεία αυξάνονται, να αγοράσει κάποιο περισσότερο χώρο. Πολύ ωραία. Και μία τελευταία. Υπάρχει κάποια ελάχιστη αναγκαία τεχνική υποδομή που απαιτείται για τη λειτουργία της εφαρμογής? Ουσιαστικά μόνο ίντερνετ και από εκεί και πέρα ένα μηχάνημα για να γίνει το scanning, που ακόμα και από ένα κινητό μπορεί να ανέβουν κάποια αρχεία, αλλά ναι, με ένα μηχάνημα για σκάνερ μπορεί να γίνει όλη η διαδικασία. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ολοκληρώνοντας τη σημερινή μας εκδήλωση, παρακαλούμε να απαντήσετε στο ερωτηματολόγιο που θα εμφανιστεί στην οθόνη σας με τη λήξη. Είναι 5 απλές ερωτήσεις, η διάρκεια δεν θα είναι πάνω από μισό λεπτό. Και τέλος, εκ μέρους της Canon και της Intersys, σας ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σας.